δεν έχει μια τσιμπίδα ρε μαλάκι, σε έχω καεί. Θα καείς. Έλα Ξαρβάκη. Έλα. Ξάπανε και να το έτσι. Γιάκη YouTube θα να αγαπάς, να αγαπάς. Φτωχικό το τραπέζι μας και πάλι. Να και οι νοικοκυρές. Πω! Τι κάνει αυτό, αποσυνδέθηκε λέει. Α, όχι, συνεχίζει. Τσάτσαλο. Άστα ρε. Άρα θα τα δείξουν στην πεθερά σου, αυτά θα τα δείξει. Στο χωριό μας έχουμε 3 λόγους για να γιορτάζουμε και οι 3 έχουν να κάνουν με τη δουλειά. Θα το δίνω στα παιδιά μου για να τρώει. Ένα τσιγαράκι. Την ειδική μάσκα βλέπετε εδώ. Με το σεφ θα φταίχεσαι. Καμένοι είμαστε. Φωτία δεν θα εξάδερφε. Σύνουμε άλλες 10.000 πασέτες τώρα. Έλα μετά έχει κόπη. Πιάσα από εκεί, να καταφέρω. Έλα, πιάσα από εκεί. Χμάραξε στον παιδάν, ρε. Έλα να κάτσω να κατέψω αυτό το σπιτιάκι. Έλα να κατέψω να πάρω τα κάτω. Στο λάστιχο. Θα κράτσουμε λίγο χάσουμε ένα κιλό γιατί δεν έκανα πριν τίποτα. Κάντε ρε πιο πίσω ρε μαλάκες. Φωνή θέλω, φωνή! Φωνή! Πρώτο!